καλωσορίζουμε στη συνέντευξή μας τον Χρήστο Μουσά, ο οποίος είναι τελειόφοιτος τεχνών του 2009 και είναι επίκουρος καθηγητής στο Πανεπιστήμιο Περδιού, σωστά το προφέρω, στην Αμερική. Καλώς ήρθες, Χρήστο. Λοιπόν, ξεκινάμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαι εδώ πέρα. Είμαστε πάρα πολύ ενθουσιασμένοι όλοι. Ξεκινάμε με την πρώτη ερώτηση. Θέλεις να ξεκινήσεις? Ναι. Ωραία. Λοιπόν, από ό,τι είδαμε, μπήκες στο Τεχνών το 2004, τη χρονιά που ιδρύθηκε κιόλας. Πώς ήταν αυτή η εμπειρία, πώς ήταν αυτή η απόφαση να μας ανανεωθείς το τμήμα? Η απόφαση ήταν, εντάξει, τελειώνουμε το Λύκειο, δεν ξέρουμε πολλοί από εμάς τι θέλουμε να κάνουμε και ψάχνουμε να βρούμε, έχουμε κάποια μόρια και προσπαθούμε να βρούμε μια καλή επιλογή για να αποφασίσουμε που θα πάμε. Έβλεπα σχολές, είδα το Τεχνών Ήχου και Εικόνας, μου γυάλισε κατά κάποιο τρόπο. Δεν ήταν η πρώτη μου επιλογή, ήταν τρίτη επιλογή. Άλλαξε το προηγούμενο βράδυ, δεν θα περνούσα στο Ήχο και Εικόνας, να το αλλάξει. Ορίστε. Ποια επιλογή ποια ήταν? Η αλλαγή ήταν μεταξύ Τεχνών Ήχου και Εικόνας και Γεωλογίας στη Θεσσαλονίκη. Τέλεια. Σκεφτόμουν αν ήθελα να... επειδή είμαι από την επαρχία, είμαι από τη Μυτιλήνη, είμαι από το άλλο άκρο της Ελλάδας, υπήρχε η σκέψη, ξέρεις, αξίζει να πάω τόσο μακριά. Ξέρω εγώ, Κέρκυρα είναι πραγματικά είναι μεγάλο ταξίδι. Οπότε σκεφτόμουν να πάω Θεσσαλονίκη, γιατί όλοι οι φίλοι μου θα πηγαίνανε εκεί ή θέλαν να πάνε εκεί και ήξερα ότι περνούσα στα μόρια όταν έβλεπα τις σχολές. Ή να πάω σε κάτι το οποίο είναι πιο καινούριο, με το σκεπτικό ότι θα τελειώσω και θα βρω πιο εύκολα ίσως δουλειά από μια σχολή που έχει ήδη αρκετούς από αυτούς, οπότε μπορεί να υπάρχει και λίγος χωρισμός. Οπότε, ναι, το προηγούμενο βράδυ δεν μπορούσα να κοιμηθώ λιγάκι και ήμουν και τι θα κάνω με τη ζωή μου, γιατί ξέρεις, είναι αν έχεις κάποια όψιο να αποφασίσεις που θες να πας, μπορεί να σε τρώει και λιγάκι, ποιο είναι το καλύτερο, καλύτερη επιλογή. Οπότε, ξέρεις, το προηγούμενο βράδυ σηκώθηκα από το κρεβάτι, έκανα την τρίτη μου επιλογή τέταρτη και την τέταρτη μου τρίτη και βρέθηκα στο Ήχο και Εικόνας. Νομίζω πήγε πολύ καλά αυτό. Και τότε είχε και περισσότερα μόρια, νομίζω, έτσι. Δηλαδή, δεν είχε πάρα πολλά. Εγώ πέρασα ψηλό, δηλαδή είχα 2.000 μόρια, 3.000 μόρια. Είχα αρκετά μόρια παραπάνω. Ήταν γύρω στο 11,5-12. 12,5 το πολύ, δεν θυμάμαι πόσο ήταν, αλλά ήταν κάπου εκεί. Ωραία, μια χαρά. Είχες κάποια σχέση με τη τέχνη πρωτού περάσει, δηλαδή κάτι σου κίνησε το ενδιαφέρον να ασχολώσου με ένα κομμάτι από αυτά που διδάχθηκες αργότερα στο τμήμα και είπες ότι ωραία, ας πάω να δοκιμάσω κάτι τέτοιο? Κοίτα, μου άρεσε πολύ και κινηματογράφος, έβλεπα πολλές ταινίες, ήμουν συνεφίλ, σίγουρα αυτό. Είχα ασχοληθεί λιγάκι με τη μουσική όταν ήμουν πιο μικρός, έπαιζα λίγο κιθάρα. Οπότε, είχα στο μυαλό μου λίγο και μ' αρέσει ο κινηματογράφος, μ' αρέσει η μουσική. Είχαμε βρει και κάποιες πληροφορίες, ελάχιστες πληροφορίες για το τμήμα, τι μπορούμε να κάνουμε. Οπότε, υπήρχαν σαν επιλογές αυτά τα αντικείμενα στο τμήμα. Υπήρχαν σαν επιλογές το πιο ψηφιακό κομμάτι της τέχνης, το οποίο επίσης μου άρεσε. Οπότε, ναι, αυτά ήταν τα ερεθίσματα, τα βασικά ερεθίσματα για να περάσω, για να με κάνουν να θέλω να πάω σε αυτό το τμήμα. Γιατί εντάξει, πέρα από την πλάκα δεν υπήρχαν πολλές επιλογές. Στο ίντερνετ το 2004 δεν είχαμε πρόσβαση όλοι. Και η σχολή δεν υπήρχε να έχουμε κάτι να ψάξουμε, να δούμε τι κάνουν οι απόφοιτοι, τι πρόγραμμα σπουδών υπάρχει. Οπότε... Ήταν πολύ πειραματικό και για τους ίδιους σας. Ήσασταν πειραματόζωα. Στα μάτια ήμασταν. Ναι. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω, μέσα στη σχολή, που δεν είχε καμία, ας πούμε, ιστορία πριν, δεν είχαν σίγουρα τον κατάλληλο εξοπλισμό και όλα αυτά. Πώς ήταν τα τεχνολογικά και τα πιο προς την τέχνη, ας πούμε, μαθήματα ως πρώτη απόπειρα? Ήτανε λίγο προβληματικά, είναι η αλήθεια. Ήτανε λιγάκι προβληματικά, γιατί πήγαμε σε μια σχολή η οποία δεν είχε καν κτίριο, ξεκινάμε από εκεί. Δανειζόμασταν αίθουσες από άλλα κτίρια ή κάποια κτίρια από το πανεπιστήμιο. Ναι, οκ. Αλλά φαντάσου πόσο σχεδόν μπορεί να ήταν τότε.
Δεν ήμασταν βέβαια και πολλοί φοιτητές, ήμασταν ένα έτος, δηλαδή την πρώτη χρονιά ήμασταν εμείς, ήμασταν 50-60 άτομα που περάσαμε. Οπότε πρώτο έτος επίσης δεν έχεις και επιλογής, ή τα επιλογής που είχαμε ήταν επιλογής από άλλα μαθήματα. Οπότε ουσιαστικά σαν τμήμα ήθελε μία αίθουσα για να κάνουμε τα μαθήματα. Από εξοπλισμό, η αλήθεια είναι δεν υπήρχε εξοπλισμό στα πρώτα χρόνια. Επίσης τα πρώτα χρόνια είχαμε πολλά θεωρητικά μαθήματα. Θεωρώ ότι είχαμε πολλά θεωρητικά μαθήματα γιατί ακριβώς δεν είχαμε εξοπλισμό και καθηγητές για να μας διδάξουν κάποιο τεχνικό, ας πούμε, κάποιο εργαστηριακό μάθημα που να απαιτεί εξοπλισμό. Οπότε τα πρώτα χρόνια ήταν λίγο δύσκολα, να πω την αλήθεια. Ήταν χρόνια που αν επιζούσες, δεν σε έπαιρνε από κάτω, μπορούσες να τελειώσεις σχολή, ξέρεις, και να φύγεις την ώρα σου. Γιατί πολλά παιδιά θυμάμαι από το έτος μου, μετά το πρώτο-δεύτερο χρόνο, αρχίζαμε και λιγοστεύαμε σιγά-σιγά. Και φαινόταν ότι ήταν μαθήματα τα οποία πηγαίναμε και ήμασταν 10 άτομα. Μπορεί και εγώ θυμάμαι έκανα ένα μάθημα και ήμασταν 2 άτομα και τις περισσότερες φορές ο δεύτερος δεν ερχότανε. Ιδιαίτερο. Μερικές φορές με έδιωχνε ο καθηγητής γιατί έλεγε τι να κάνω τώρα. Ναι, υπήρχαν και αυτά. Και με όλη αυτή την εμπειρία σου, που εντάξει ήταν κάτι πολύ πρωτόγνωρο για εσάς και σαφώς δεν είχατε και ένα παράδειγμα μπροστά από εσάς, ένα μεγαλύτερο έτος για να ξέρετε πού βαδίζετε. Πώς στα τελευταία έτη, μάλλον στο τελευταίο, εκεί στην πτυχιακή σου, ρε παιδί μου, και αργότερα, πώς το διαχειρίστηκες? Γιατί είδαμε ότι έκανες μεταπτυχιακό στην Αγγλία, διδακτορικό στην Αγγλία και μεταδιδακτορικό στην Αμερική. Και πήρες μια κατεύθυνση ακαδημαϊκή, αλλά στράφηκες κυρίως στην επιστήμη περισσότερο, στο κομμάτι, πώς το λένε, στο τεχνολογικό. Ναι. Δηλαδή πήγες μετά computer graphics και όλα αυτά και το πήγες τελείως άλλο. Το στοιχείο της τέχνης λίγο το άφησες πίσω, μάλλον. Πώς προέκυψε όλη αυτή η πορεία, δηλαδή? Τελειώνοντας το τμήμα, ρε παιδί μου, από εκεί πιάστο μας, να μας πεις. Θα σου πω πριν τελειώσω το τμήμα, στο 4ο έτος είχαμε προπτυχιακές εργασίες, ατομικές εργασίες, τις λέγανε. Καταρχάς, μου άρεσε πάρα πολύ η διάδραση με ό,τι αυτό και αν σημαίνει. Διάδραση, δηλαδή κάνω κάτι, δίνω ένα ερέθισμα στον υπολογιστή και ο υπολογιστής μου απαντάει με κάτι. Μου άρεσε αυτό και στο τρίτο-τέταρτο έτος που είχαμε κάποια πιο, ας πούμε, τεχνολογικά μαθήματα, λίγο πιο προγραμματιστικά μαθήματα, όχι πολλά, ελάχιστα, αλλά υπήρχαν, ξεκίνησε να μου αρέσει αυτό. Τέταρτο έτος δούλεψα με τον κύριο Δηλιγιάννη στις προπτυχιακές αυτές εργασίες που είχαμε, ατομικές εργασίες, και σε κάποια project τέλος πάντων, τα οποία έκανα το κάτι παραπάνω, ας πούμε κάτι παραπάνω, για τα δεδομένα της σχολής και για αυτά που κάναμε αυτή την περίοδο. Και στην πτυχιακή δούλεψα με τον κύριο Φλόρο, ήχο, καμία σχέση με το graphics, με το μετά. Ναι. Αλλά ήταν πάλι λίγο διάδραση με ήχο αυτό που έκανα. Και γενικότερα μου άρεσε το κομμάτι της διάδρασης και πώς αλληλεπιδρούμε τον υπολογιστή. Από εκεί και πέρα, για τη συνέχεια, αφού τέλειωσα τη σχολή, ή μάλλον πριν τελειώσω τη σχολή, είχα ξεκινήσει να σκέφτομαι ότι τελειώνω τη σχολή και τι θα κάνω. Για κάποιο λόγο μου είχε κολλήσει ότι δεν θέλω να γίνω καλλιτέχνης. Ή όχι, δεν θέλω να γίνω καλλιτέχνης, δεν θέλω να γίνω ο καλλιτέχνης ο οποίος δεν έχει την τεχνολογία σε αυτό που κάνει. Ωραία. Ήθελα να μπορώ αν πω ότι κάνω τέχνη, δεν κάνω τέχνη, αλλά αν σκεφτόμουν ότι αν πω ότι κάνω τέχνη, θα ήθελα να κάνω τέχνη η οποία έχει σίγουρα υπολογιστές, έχει κάποιο είδος διάδρασης και είναι κάτι το οποίο μπορώ να το κάνω develop μόνος μου. Δεν θα χρειαστώ έναν προγραμματιστή να το κάνει για μένα. Τέλεια. Αυτό είναι το βασικό σκεπτικό. Και μετά ξεκίνησα να αποφάσισα ότι κάποια πράγματα που ήθελα να τα μάθω στη σχολή δεν τα είχα μάθει. Μας λέγανε ότι μπορεί να κάνετε video games. Είχαμε ένα μάθημα video games, αλλά ήταν ένα μάθημα θεωρητικό. Δεν πιάσαμε υπολογιστή να φτιάξουμε κάποιο παιχνίδι. Μας λέγανε θα κάνουμε εικονική πραγματικότητα τελικά. Ή τέλος μας λέγανε υπήρχε σε κάποια προγράμματα σπουδών, αραιά και πού, αλλά δεν γινόταν ποτέ. Ή σε λύσεις μαθημάτων, ή σε συζητήσεις με τους καθηγητές, αλλά δεν είχε γίνει ποτέ.
Και ήταν κάτι που, ξέρεις, όταν το λένε το 2004, 5, 6, 7, ξέρεις, σου αρέσει, ακούγεται λίγο sci-fi. Οπότε λες, θα ήθελα να κάνω το ένα, θα ήθελα να κάνω το άλλο, θα ήθελα να κάνω animation, θα ήθελα να κάνω γραφικά, τα οποία δεν τα έχω, τουλάχιστον εγώ δεν τα διδάχτηκα όπως θα έπρεπε, γιατί κάποιοι καθηγητές ήρθανε είτε την τελευταία μου χρονιά στο τεχνών και εικόνας, είτε αφού τελείωσα. Οπότε εγώ την τελευταία μου χρονιά ήμουν σε φάση να τελειώσω την πτυχιακή μου, να τα μαζέψω να φύγω. Γιατί εντάξει, 5 χρόνια. Είσαι στον πειραματόζωο, είπαμε, ναι. Ακόμη είμαστε κι εμείς, μην νομίζεις. Ναι, οκ. Αλλά είναι σίγουρα καλύτερα. Σίγουρα καλύτερα. Οπότε. Έχει εμπλουτιστεί το πρόγραμμα σπουδών πάρα πολύ. Και πολύ περισσότεροι καθηγητές από όταν τότε. Δηλαδή, τότε ήμασταν 10 ή μπορεί να ήταν και λιγότερο από 10 οι καθηγητές. Πω, πίστευτο. Ναι. Άρα τα εφόδια που πήρες από αυτή τη σχολή σε βοήθησαν σε αυτά που κάνεις, δηλαδή στην κατεύθυνση που στράφηκες, πήρες πράγματα χρήσιμα? Κοίτα, κάποια πράγματα σίγουρα πήρα, αλλά μετά, ξέρεις, δούλεψα και μόνος μου αρκετά, δηλαδή δεν είναι το ότι πήρα από τη σχολή, είναι και τι κάνεις μετά μόνος σου. Εντάξει, καταρχάς πήγα να κάνω μεταπτυχιακό, οπότε σίγουρα παρακολούθησα καινούργια μαθήματα, καινούριο τρόπο να σου δίνουν το μάθημα οι καθηγητές, καινούριο τρόπο να δουλεύεις. Στην Ελλάδα θυμάμαι, στην Κέρκυρα, είχαμε εργασία, ήταν deadline Δευτέρα και την πηγαίναμε Τετάρτη και ήταν όλα καλά. Στην Αγγλία όταν πήγα, ήταν deadline Δευτέρα 4 η ώρα, 4 και 5 είχε κοπεί το 10% του βαθμού σου. Είχαμε κάποιες ναι. Θες προτάσεις να δούμε. Οπότε έμαθα να δουλεύω λίγο διαφορετικά, λίγο με τα deadlines, να γίνω λίγο πιο μεθοδικός. Είχα μαθήματα που, ξέρεις, έκανα animation, έκανα animation από την αρχή, έκανα γραφικά από την αρχή, έκανα VR από την αρχή, από το 0, οπότε εντάξει, είχα μία βάση. Επίσης, το ήχο και εικόνα είναι μια σχολή 5 χρόνια, όπως και να κάνεις 5 χρόνια, έχεις κάποιες εμπειρίες, έχεις μάθει 5 πράγματα. Στην Αγγλία το μεταπτυχιακό είναι ουσιαστικά η 4η χρονιά σπουδών ενός φοιτητή, γιατί το μεταπτυχιακό είναι 3 χρόνια. Οπότε δεν θεώρησα ότι ήμουνα πιο πίσω σχέση με άλλους. Είχες 2 χρόνια πάνω ουσιαστικά. Είχα 2 χρόνια παραπάνω μου, πάνω μου, οπότε ήταν σχετικά καλά. Δεν τα βρήκα μπαστούνια, ας πούμε, δεν τα βρήκα δύσκολα. Είχε δουλειά, έπρεπε να είσαι μεθοδικός, αλλά αν κάποιος ήταν μεθοδικός, ήταν εύκολο να ταπεξέλθει, ξέρεις, ένα πιο σκληρό, ας πούμε, εκπαιδευτικό σύστημα. Σχέση με το σύστημα. Είναι πιο σκληρό, αυτό είναι αλήθεια και ελπίζω να μην ήταν τόσο δύσκολο. Για έναν Έλληνα φοιτητή να μην είναι τόσο δύσκολο να μπει στο κλίμα του εξωτερικού για μεταπτυχιακά και για αυτή την κατεύθυνση. Αν το θέλεις να το κάνεις, έχεις προετοιμαστεί ήδη, ας πούμε. Δεν είναι. Αν θες να πας και σκέφτεσαι ότι θα κάτσω κάποια 1, 2, 5, 10 χρόνια, έχεις προετοιμαστεί ψυχολογικά. Έτσι το θέλεις. Οπότε. Πάνω σε αυτό που στην απόφασή σου να πας να κάνεις στην Αγγλία το μεταπτυχιακό σου, πώς ήταν η ζωή εκεί? Δηλαδή, η σκέψη σου με το που τελείωνες το τεχνών ήταν σε ένα πολύ συγκεκριμένο μεταπτυχιακό, έκανες κάποια έρευνα, πώς κινήθηκες? Ξεκίνησα να ψάχνω, έκανα κάποια έρευνα. Με ενδιέφεραν αρκετά πράγματα. Ένα πρώτο μεταπτυχιακό που είχα βρει ήταν πάνω σε visual effects, που με ενδιέφερε επίσης. Είχα βρει το μεταπτυχιακό που έκανα που είναι λίγο VR και πολύ μέσα. Το μεταπτυχιακό που έκανα ήταν λίγο πιο κοντά σε αυτό που είχα κάνει στην Κέρκυρα, ας πούμε, σε πρόγραμμα σπουδών. Δεν θα πήγαινα να κάνω κάτι που ήταν τελείως ξένο. Δηλαδή, είχα μια επαφή με λίγο μάγια. Ωραία. Δεν θα πήγαινα να κάνω VFX χωρίς να έχω ιδέα τι είναι τα VFX και πώς γίνονται. Κάνατε στη σχολή. Επίσης σκεφτόμουν. Ορίστε. Συγγνώμη, λέω κάνατε και VFX, είχατε αγγίξει για αυτό το κομμάτι στη σχολή? Όχι. Απλά μου άρεσαν η ιδέα ότι να για μετά.
Μετά σκεφτόμουν σε τι βιομηχανία θα ήθελα να δουλέψω αφού τέλειωνα σε τι είδους εταιρείες θα ήθελα να δουλέψω αφού τέλειωνα τη σχολή. Και σκεφτόμουν το VR, το game development μου άρεσε πολύ, οπότε είδα τι μαθήματα προσφέρει, είδα λίγο που πάνε κυρίως οι απόφοιτοι που τελειώνουν το συγκεκριμένο μεταπτυχιακό ή το συγκεκριμένο τμήμα και δουλεύουν. Οπότε αυτό είναι το κριτήριο. Κριτήριο επίσης ήταν σε ποια πόλη είναι η σχολή, το ranking, αν πούμε ότι τα εμπιστευόμαστε τα ranking του πανεπιστήμιου, που βρίσκεται το πανεπιστήμιο στο ranking. Υπήρχαν κάποια variables που πρέπει να σκεφτώ, να τα βάλω κάτω και να δω ποιο είναι το καλύτερο για μένα. Και οικονομικά βεβαίως, έτσι, γιατί είναι γι' αυτό ένα κομμάτι. Και οικονομικά. Βέβαια, τότε τα μεταπτυχιακά στην Αγγλία ήταν πολύ πιο φθηνά από ό,τι είναι τώρα. Δηλαδή, βλέπω τις τιμές τώρα είναι 2 φορές πάνω. Οπότε, ναι. Δηλαδή, τότε θυμάμαι το μεταπτυχιακό στην Αγγλία έκανε 3.500, 4.000 το πολύ ευρώ. Και τώρα έχει 10, 11, 12. Έχουν αλλάξει πάρα πολύ. Ναι. Άρα εντάξει, ήσουν ευνοημένος. Το 10 που πήγα υπήρχε σε εισαγωγικά κρίση, αλλά η κρίση δεν ήταν η βαθιά κρίση του 2015 ή του 2017. Μέσα στα όρια της κρίσης, λίγο πριν την πρόλαβες και το διδακτορικό σου, δηλαδή το έκανες καπάκι συνεχόμενο. Ναι, τελείωσα το μεταπτυχιακό και αφού τελείωσα κατάλαβα ότι δεν έμαθα όσα ήθελα να μάθω κατά κάποιο τρόπο, ή ότι περίμενα ότι θα τελειώσω το μεταπτυχιακό και θα ξέρω πολύ περισσότερα πράγματα, θα είμαι πολύ έτοιμος να πάω να βγω στη βιομηχανία και να δουλέψω και όλα αυτά, αλλά κατάλαβα ότι, ξέρεις, έχω πολλές ελλείψεις. Επίσης, μου άρεσε η ιδέα του κάνω διδακτορικό, κάνω έρευνα, γιατί ουσιαστικά μου άνοιγε και μία άλλη πόρτα που ήταν η πόρτα του να βρω δουλειά είτε σε κάποιο ερευνητικό κέντρο είτε σε κάποιο πανεπιστήμιο. Επίσης, σκεφτόμουν ότι θα ήθελα κάποια στιγμή να γύριζα στην Ελλάδα και στην Ελλάδα ξέρω ότι δεν υπάρχουν δουλειές πάνω σε games και VR, ακόμα και VFX να κάνεις, δηλαδή ελάχιστες είναι δουλειές, μόνο στη διαφήμιση μπορείς να πας να δουλέψεις, δεν υπάρχουν ταινίες και μεγάλες παραγωγές για να δουλέψει κανείς. Οπότε το διδακτορικό ήταν, ξέρεις, και μία ακόμα πόρτα προς το να πω ότι γυρίζω στην Ελλάδα, γιατί στην Ελλάδα σκεφτόμουν ότι μπορούν να υπάρξουν ευκαιρίες όπου ανοίγουν κάποιες θέσεις σε ένα συγκεκριμένο αντικείμενο, το οποίο είναι και λίγο ένα αντικείμενο το οποίο δεν το κάνεις εύκολα στην Ελλάδα. Ναι. Αυτή ακριβώς ήταν η επόμενη μας ερώτηση. Ωραία. Εγώ θα ήθελα να σε ρωτήσω, στην Αμερική που βρίσκεσαι τώρα, ναι. Να μας πεις με τι ασχολήθηκες, πώς ήταν η πορεία σου όταν έφτασες στην Αμερική και συγκριτικά με την Ελλάδα, που όπως είπες η αγορά εργασίας στον τομέα σου είναι ελάχιστη. Να μας πεις έτσι τα ωφέλη, πώς έχεις αναπτυχθεί μέσα από αυτό το τομέα εκεί που βρίσκεσαι. Κοίτα, κατά την Αμερική. Ορίστε. Γιατί Αμερική και όχι Αγγλία, ας πούμε, παιδί μου. Και τι συνέχισες εκεί μετά. Πώς και έτσι κατάληξες στην Αμερική. Είναι πολύ hard. Θεώρησα, κοίτα, θα πάμε λίγο πιο πριν. Όταν ξεκίνησα διδακτορικό το 2011, με το σκεπτικό ότι ανοίγω μία πόρτα προς την Ελλάδα. Το 2012 κατάλαβα ότι μπορώ να το τελειώσω σχετικά νωρίς, δηλαδή μπορούσα να το κατάλαβα ότι στα 3 χρόνια μπορώ να έχω τελειώσει. Και η πόρτα για την Ελλάδα έκλεισε και άρχισα και σκεφτόμουν ότι κάνω κάτι από ό,τι μπορώ να καταλάβω ή από ό,τι μπορούσα να καταλάβω. Το έκανα σχετικά καλά. Έβλεπα και άλλους που κάνανε διδακτορικό, που κάνανε papers και τι papers έκανα εγώ και πού βρίσκομαι σε σχέση με άλλους. Μπορούσα να δω το επίπεδο που βρίσκομαι. Οπότε ξεκίνησα να σκέφτομαι ότι και όσο περνούσαν τα χρόνια έμπαινε και πιο βαθιά η κρίση στην Ελλάδα. Είναι και αυτός ένας παράγοντας που με έκανε να σκέφτομαι, να αλλάξω λίγο τον τρόπο που σκέφτομαι. Οπότε ξεκίνησα να σκέφτομαι ότι μήπως είναι ένα καλό επόμενο βήμα να πάω στην Αμερική. Κάπου εκεί στο δεύτερο έτος του διδακτορικού μου ξεκίνησα να το σκέφτομαι και ξεκίνησα να ψάχνω τρόπους για να βρω δουλειά
και να έρθω στην Αμερική, οπότε είχα μια λίστα με διάφορους καθηγητές που δούλευαν σε παρόμοια αντικείμενα. Το διδακτορικό μου εμένα είναι, δεν το είπα αυτό, είναι στο animation. Δεν είναι το animation είναι κομμάτι των γραφικών, που ουσιαστικά χρησιμοποιούσα motion capture για να επανασυνθέσω κίνηση χαρακτήρων. Και ένα κομμάτι που ασχολήθηκα πολύ είναι το animation στα δάχτυλα. Όταν χρησιμοποιούμε κάποια low-cost motion capture συστήματα, δεν γράφουν τα δάχτυλα, την κίνηση των δαχτύλων. Οπότε το animation δεν είναι τόσο ρεαλιστικό, επειδή λείπει ένα βασικό κομμάτι της κίνησης των χεριών. Οπότε ένα κομμάτι του διδακτορικού μου ήταν πώς μπορώ αν έχω μία βάση δεδομένων με υψηλής ποιότητα animation, το οποίο έχει το animation την κίνηση του πάνω σώματος ενός εικονικού χαρακτήρα και τα δάχτυλα, αν μπορώ να βρω κάποιες μεθόδους έτσι ώστε να καταφέρω να πω ότι ξέρεις, αυτή η κίνηση στα δάχτυλα ταιριάζει με αυτή την κίνηση του υπόλοιπου χεριού. Και κυρίως έχει να κάνει για animation που έχει να κάνει επικοινωνία, όταν ένας χαρακτήρας επικοινωνεί με κάποιον άλλο χαρακτήρα, με έναν χρήστη. Εξαιρετικό. Αυτό. Τέλος, ναι, με αυτό ασχολήθηκα. Μετά σκεφτόμουν ότι σαν γραφικά, το animation είναι κομμάτι των γραφικών, σαν γραφικά είναι μια τεράστια περιοχή, μπορείς να κάνεις πάρα πολλά. Είχα μια λίστα, ένα φάκελο στο browser μου με καθηγητές που ασχολούνται με γραφικά και που μου αρέσει η δουλειά τους. Οπότε ξεκίνησα πριν τελειώσω, δηλαδή 1-1,5 χρόνο που τελειώσω το διδακτορικό και έστελνα email. Αυτό δεν υπήρχε άλλος τρόπος. Έστελνα email, τελειώνω το διδακτορικό μου, ψάχνω για μεταδιδακτορική έρευνα, κάνω αυτό και αυτό, αλλά είμαι ανοιχτός να δουλέψω και σε άλλα project. Ωραία, έστελνα email, κάποια στιγμή μου απαντήσανε κάποιοι αρνητικά, κάποιοι λίγο πιο θετικά. Οπότε έκανα κάποιες συνεντεύξεις και ουσιαστικά τελείωσα Σεπτέμβρη του 2014, έκανα την παρουσίαση του διδακτορικού μου. Είχα γυρίσει τότε στην Ελλάδα πιο πριν. Την περίοδο δηλαδή, που έγραφα το διδακτορικό μου δεν ήμουν στην Αγγλία, είχα φύγει. Το έγραψα στην Ελλάδα και ήμουν στην Ελλάδα λίγο και δούλευα. Και τον Απρίλιο του 2015, αφού είχα μιλήσει αρκετά με κάποιους καθηγητές, μου πρότεινε μια καθηγήτρια από την Αμερική να έρθω στην Αμερική και να δουλέψω ως μεταδιδακτορικός για 1 χρόνο, με δυνατότητα να μείνω και ένα δεύτερο χρόνο στο ίδιο πανεπιστήμιο, στο ίδιο ερευνητικό lab για να δουλέψω. Ήρθα στην Αμερική και με το που ήρθα ξεκίνησα να ψάχνω δουλειά ως καθηγητής. Δεν ήθελα να κάτσω να κάνω postdoc και δεύτερη χρονιά, δεν υπήρχε λόγος. Θεωρούσα ότι είμαι έτοιμος στο να βρω δουλειά και να γίνω επίκουρος καθηγητής από το πανεπιστήμιο. Και βρήκα δουλειά μετά από κάποιους μήνες που έψαξα, βρήκα δουλειά και... Είσαι και μεταδιδακτορικός ερευνητής, το λέω σωστά? Ναι. Δηλαδή, ουσιαστικά πάνω στο αντικείμενο σου αυτό, μέσα στο πανεπιστήμιο και με τους φοιτητές και τα λοιπά, ερευνάτε πράγματα πάνω σε αυτό το τομέα? Όταν ήρθα σαν μεταδιδακτορικός ερευνητής, δεν ήρθα να κάνω animation, ήρθα να δουλέψω κάτι τελείως διαφορετικό, πάνω σε 3D printing. Είναι τελείως διαφορετικό. Πολλά, είναι πολλές πληροφορίες και πολλά διαφορετικά πράγματα. Και αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον να μας πεις και πώς θα συνδυάσεις, πώς, ρε παιδί μου, σε βοήθησε εν τέλει όλα αυτά για να καταλήξεις κάπου και άμα εν τέλει ήταν μονόδρομος η ακαδημαϊκή σου πορεία για να τα κάνεις αυτά, να τα υλοποιήσεις. Δηλαδή στην πράξη, πέρα από το ακαδημαϊκό κομμάτι θα μπορούσε να επιτευχθούν όλα αυτά, να δουλέψεις κάπου αλλού. Το σκεφτόσαι? Ναι, κοίτα, θα σου πω, μου είχε περάσει από το μυαλό λίγο και η βιομηχανία, ειδικά στην Αμερική. Εταιρείες όπως η Adobe, η Microsoft, Facebook παίρνουν πάρα πολύ κόσμο οι οποίοι ασχολούνται με γραφικά και επεξεργασία εικόνας και VR. Και υπάρχουν θέσεις οι οποίες δεν είναι ως προγραμματιστής, υπάρχουν θέσεις που είσαι ως research scientist, ερευνητής σε αυτές τις εταιρείες. Και
αν πάτε στα μεγάλα συνέδρια, θα δείτε ότι υπάρχουν πάρα πολλές εργασίες που δημοσιεύονται, οι οποίες έρχονται από εταιρείες όπως τη Microsoft, την Adobe, την Autodesk. Είναι εταιρείες που παίρνουν κόσμο. Αυτό που δεν μου άρεσε, μου είχε σκεφτεί, είχα κάνει κάποιες συνεντεύξεις με την Adobe πριν βρω δουλειά σε πανεπιστήμιο. Αυτό που δεν μου άρεσε και δεν μου αρέσει ακόμα στο να δουλέψω σε μια εταιρεία είναι ότι δουλεύω περισσότερο στα project τα οποία θέλουν εκείνοι και έχουν εκείνη ανάγκη και όχι στα project τα οποία θέλω εγώ. Έχω κάνει συζητήσεις μαζί τους και μου έχουν πει ότι είναι ανοιχτοί στο να συζητάνε ιδέες των ερευνητών, των research scientists που δουλεύουν στις εταιρείες, αλλά γενικότερα έχουν και κάποια project τα οποία τα θέλουν γιατί είναι εταιρείες και πρέπει να πουλήσουν, να βγάλουν προϊόντα. Και αυτό δεν μου άρεσε τόσο πολύ. Μου άρεσε η ελευθερία που δίνει το πανεπιστήμιο, ότι μπορώ να δουλεύω σε project τα οποία μου αρέσουν εμένα, το οποίο το θεωρώ πολύ βασικό. Δηλαδή, όλη αυτή η ελευθερία που έχει η ακαδημαϊκή καριέρα είναι πολύ ωραία. Είναι ωραία γιατί δουλεύεις με φοιτητές, με νέο κόσμο, οποίοι έχουν όρεξη να δουλέψουν έτσι, σε νέα project. Οπότε, ναι, ήταν λίγο μονόδρομος εν μέρη στην ερώτησή σου. Ναι. Να συνεχίσουμε με το πώς σε έχουν βοηθήσει οι φοιτητές και η επαφή με νέα άτομα και έτσι πιο καινούργια σκέψη. Πώς έχουν βοηθήσει λοιπόν οι φοιτητές σου στην πορεία σου, στον τρόπο που σκέφτεσαι και δημιουργείς? Σίγουρα βοηθάνε, γιατί η έρευνα γίνεται κάθε μέρα, καινούργιες εργασίες βγαίνουν κάθε μέρα, είναι δύσκολο να παρακολουθείς τα πάντα. Οπότε το να δουλεύεις, όχι απαραίτητα με φοιτητές και με άλλους συναδέλφους και με φίλους γενικότερα, μπορείς να πάρεις εύκολα πληροφορία χωρίς να χρειαστεί να σπαταλήσεις εισαγωγικά τόσο πολύ χρόνο σε ένα αντικείμενο. Δηλαδή, με τους φοιτητές έχουμε meetings τα οποία βρισκόμαστε και κάποιος φοιτητής θα παρουσιάσει μια εργασία. Τους βάζω, ότι ξέρεις, την τάδε μέρα, κάθε Τετάρτη θα βρισκόμαστε, θα τρώμε πίτσα και κάποιος θα παρουσιάζει μια εργασία, την οποία δεν θα χρειάζεται να σπαταλήσω εγώ 5 ώρες για να την καταλάβω. Θα μου την εξηγήσει ο φοιτητής μου σε 1 ώρα. Οπότε, ναι, βοηθάει σίγουρα, γιατί δεν είναι ένα μυαλό που σκέφτεται. Αν δουλεύει με 5 άτομα, είναι 6 μυαλά. Εγώ και οι άλλοι 6 που διαβάζουμε και βλέπουμε πράγματα. Οπότε, ναι, βοηθάει πολύ. Και επίσης βοηθάει πολύ γιατί είναι και χέρια τα οποία, ξέρεις, θα κάνουν develop κάτι, θα φτιάξουν κάτι. Δεν θα χρειαστεί να δουλέψω μόνος μου. Θα δουλέψω, θα μιλήσω με τους φοιτητές μου, θα προσπαθήσουμε να καταλάβουμε το πρόβλημα, να το λύσουμε το πρόβλημα και να το κάνουμε develop, τη σκέψη μας. Οπότε, ξέρεις, τα χέρια βοηθάνε γιατί τελειώνεις πιο γρήγορα. Ναι. Εδώ μια πορεία που μου προέκυψε βάσει τα λεγόμενά σου είναι ποια είναι η διαφορά στη λειτουργικότητα των ελληνικών πανεπιστημίων και συγκεκριμένα πια στο τμήμα μας σε σχέση με το εξωτερικό, κάτι αντίστοιχο του εξωτερικού. Πιστεύεις ότι αυτοί παίρνουν εσείς στο εξωτερικό, σαν καθηγητές, δείτε περισσότερο εφόδια και σαν οργάνωση γενικά, δηλαδή στερούμε σε κάτι εμείς σε ένα ελληνικό πανεπιστήμιο, στον αντίστοιχο τομέα? Η αλήθεια είναι λίγο δύσκολη ερώτηση, γιατί δεν έχω μεγάλη εμπειρία το πώς δουλεύουν τα πράγματα στην Ελλάδα. Έτσι, δεν σπούδασα στην Ελλάδα, δεν έκανα δακτορικό στην Ελλάδα, να ξέρω. Με βάση τη δικιά σου εμπειρία σαν φοιτητής. Θεωρώ ότι το βασικό πράγμα που θέλει ένας ερευνητής, ένας δακτορικός φοιτητής, είναι να έχει πρόσβαση στις ακαδημαϊκές βιβλιοθήκες, στην IEEE, ACM, στην Elsevier και όλα τους μεγάλους publishers, εκδότες, για να βρίσκει papers, να διαβάζει, να μαθαίνει τι γίνεται σε εισαγωγικά στον έξω κόσμο. Ωραία. Ένα βασικό είναι αυτό. Νομίζω στην Ελλάδα έχουν access παντού, δηλαδή σε όλες τις βιβλιοθήκες μπορούν να μπουν, να κατεβάσουν οτιδήποτε ερευνητικές εργασίες θέλουν. Από εκεί και πέρα, ο εξοπλισμός παίζει ρόλο. Ίσως είναι λίγο πιο εύκολο το να πάρουμε εξοπλισμό στην Αμερική σε σχέση με την Ελλάδα και πάλι δεν ξέρω αυτή τη στιγμή τι χρηματοδότηση μπορεί να δίνει το Υπουργείο Παιδείας
σε κάθε πανεπιστήμιο για να αγοράσει εξοπλισμό. Ένα είναι αυτό. Εδώ νομίζω έχουμε σίγουρα πολύ πιο εύκολη πρόσβαση στον εξοπλισμό. Και δεν είναι μόνο εξοπλισμός για την έρευνα, και εξοπλισμός για το μάθημα. Έτσι, αν εγώ π.χ. κάνω ένα μάθημα εικονικής πραγματικότητας και θέλω να έχω Oculus, θα πάω στο τμήμα μου και θα πω στο μπρόντο του τμήματος ότι για το μάθημά μου έχω 20 φοιτητές, θέλω 20 Oculus. Και θα βρει τρόπο να τα έχω. Αυτό είναι... Γιατί το τμήμα... Ναι. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Πολύ σημαντικό. Ναι, ένα είναι αυτό. Στο κομμάτι της έρευνας πάει λίγο διαφορετικά. Το πανεπιστήμιο θα σου δώσει λεφτά μέχρι ένα σημείο, χρήματα, να πάρεις εξοπλισμό. Από εκεί πέρα πρέπει να βρεις και χρήματα από μόνος σου. Το κράτος, το αμερικανικό κράτος δίνει λεφτά, αρκετά λεφτά για έρευνα. Οπότε όταν πάρεις χρήματα για έρευνα, κάποια χρηματοδότηση, μπορείς να προσλάβεις φοιτητές, μπορείς να αγοράσεις εξοπλισμό, μπορείς να πας κάποια ταξίδια για συνέδρια, να παρουσιάσεις τις εργασίες σου. Θεωρώ κάτι αντίστοιχο υπάρχει τουλάχιστον σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης, γιατί υπάρχουν ευρωπαϊκά προγράμματα. Δεν ξέρω πόσο δύσκολο είναι να πάρεις ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα. Είναι λίγο διαφορετικά, νομίζω, Ευρώπη και Αμερική. Στην Ευρώπη πρέπει αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να φτιάξεις μια ομάδα και να καταθέσεις μια πρόταση ως ομάδα. Στην Αμερική έχεις πολλές ευκαιρίες στο να καταθέσεις πρόταση μόνος σου. Οπότε έχω μια ιδέα για ένα project. Πιστεύω ότι το project αξίζει να πάρει κάποια λεφτά από το αμερικάνικο κράτος, δηλαδή τους Αμερικάνους φορολογούμενους. Οπότε πρέπει να σκεφτόμαστε ότι είναι ένα project το οποίο θα βοηθήσει τους Αμερικάνους φορολογούμενους κατά κάποιο τρόπο. Σε γενικές γραμμές πρέπει να το σκεφτόμαστε έτσι. Και αν αρέσει σαν project, σαν ιδέα, θα σου δώσουν τα λεφτά, τα χρήματα που χρειάζεται χρηματοδότηση για να δουλέψεις, να κάνεις τη συγκεκριμένη έρευνα. Οπότε κάπως έτσι λειτουργεί το σύστημα εδώ. Επίσης, ένα άλλο που έχουμε στην Αμερική και δεν το έχουμε στην Ελλάδα νομίζω τόσο πολύ, στην Κέρκυρα νομίζω δεν υπάρχει καν, το οποίο βοηθάει πάρα πολύ. Στην Αμερική έχουμε, τους λέμε teaching assistant, βοηθούς καθηγητών, οι οποίοι κάνουν τα εργαστήριά μας, το οποίο βολεύει πάρα πολύ. Δηλαδή, εγώ όταν έχω ένα μάθημα και έχω αρκετούς φοιτητές, εγώ θα ασχοληθώ μόνο με τη διάλεξη. Θα έχω το εργαστήριο που θα το κάνει ο φοιτητής. Το έχω φτιάξει εγώ το εργαστήριο, απλά ο φοιτητής είναι στο εργαστήριο, ο φοιτητής θα απαντήσει στις ερωτήσεις των καθηγητών κτλ. Αλλά ο φοιτητής πληρώνεται από το τμήμα και μπορεί ταυτόχρονα να σπουδάσει. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή έχουμε γύρω στους 25-30 μπορεί να είναι φοιτητές που δουλεύουν ως βοηθοί καθηγητών και είτε κάνουν κάποιο μεταπτυχιακό στο τμήμα είτε διδακτορικό στο τμήμα. Οπότε αυτό βολεύει πάρα πολύ. Δηλαδή, ο χρόνος που δεν είναι, διδάσκω 20 ώρες την εβδομάδα, διδάσκω πιο λίγο, γιατί έχω και το φοιτητή που δουλεύει και βοηθάει στο μάθημα. Και αυτή είναι μια βασική διαφορά. Αυτό μου δίνει πολύ χρόνο σε μένα, αρκετό χρόνο για να δουλέψω πάνω στην έρευνά μου, να δω και άλλα πράγματα, να κάνω και άλλα πράγματα. Ασχολείσαι με τα βασικά, δηλαδή. Και υπάρχει εξέλιξη έτσι, γιατί άμα έχει κάποιος καθηγητής να έχει στο νου του, ρε παιδί μου, και τα πρακτικά κομμάτια, αυτά τα πιο γραφειοκρατικά, χάνεται σίγουρα χρόνος από έρευνα. Ναι. Αυτό το σύστημα, νομίζω, αυτή η οργάνωση λειτουργεί πάρα πολύ καλά και πράγματι μας διαχωρίζει πολύ από την Αμερική και γενικά από το εξωτερικό. Νομίζω είναι μια μεγάλη διαφορά. Επίσης, είδαμε ότι είσαι μέλος. Πες η λέξη. Είδαμε ότι είσαι μέλος σε 2 ομάδες, 2 μεγάλες και πάρα πολύ γνωστές παγκοσμίως κοινότητες. Θα θέλαμε να μας πεις λίγα λόγια γι' αυτό. Πώς σε έχει βοηθήσει στην ακαδημαϊκή σου ταυτότητα, τι σου έχουν προσφέρει, από πότε είσαι μέλος? Ναι. Καταρχάς και οι 2 ομάδες, και η ACM και η IEEE. Η ACM σαν ομάδα, ουσιαστικά η ACM σημαίνει Association of Computer Machinery, έχει ένα κλάδο, το οποίο είναι το SIGGRAPH, που είναι το Special Interest Group for Computer Graphics and Interactive Techniques,
και υπάρχει και μια άλλη ομάδα, υποομάδα, που λέγεται CHI, Computer Human Interaction, η οποία και οι δύο ομάδες διοργανώνουν συνέδρια, διοργανώνουν φόρουμ, ομιλίες, podcast, στα οποία μπορείς να μάθεις το τι γίνεται και προς τα πού πάει όλο ο ερευνητικός, που κινείται ερευνητικά η περιοχή. Στην Αμερική, νομίζω και στην Ευρώπη αντίστοιχα, υπάρχουν τα local chapters, δηλαδή έχουμε το local chapter. Καταρχήν, στο πανεπιστήμιο, στο τμήμα μου έχουμε local chapter SIGGRAPH. Φοιτητές του τμήματος και γενικότερα από το πανεπιστήμιο βρίσκονται κάθε εβδομάδα, φωνάζουν ερευνητές ή κάποιους που δουλεύουν σε μεγάλες εταιρείες να δώσουν ομιλίες. Οπότε έχουν ερωτήσεις για το πώς θα φτάσω να βρω και εγώ δουλειά στην Autodesk, για παράδειγμα. Ή ξέρω εγώ, διοργανώνουμε μια ημερίδα που θα έρθετε και θα κάνετε review το πορτφόλιό μας. Οπότε ξεκινάμε από τη βάση που είναι οι φοιτητές προπτυχιακοί, μεταπτυχιακοί, που έχουν το δικό τους SIGGRAPH, για παράδειγμα, chapter εδώ πέρα στο πανεπιστήμιο, και έχουν διάφορα events. Μετά, για εμάς τους πιο μεγάλους, υπάρχουν τα local chapters της περιοχής. Για παράδειγμα, η περιοχή, η Ινδιάνα που βρίσκομαι, γεωγραφικά ονομάζεται Midwest, ένα κομμάτι της Αμερικής, το οποίο είναι η Ινδιάνα, είναι το Οχάιο, είναι το Illinois, το Μιζούρι και κάποια ακόμα state που είμαστε εδώ τριγύρω. Και έχουμε τα local chapter μας εδώ, δηλαδή μαζεύονται, υπάρχει επιτροπή η οποία μαζεύεται, ένα συμβούλιο μαζεύεται, έχουμε τα local, τα συνέδριά μας, κάποιες ημερίδες, παρουσιάσεις. Οπότε βοηθάει, γιατί έρχεσαι σε επαφή με ανθρώπους που είναι τριγύρω σου. Οπότε, ξέρεις, καμιά φορά μπορεί να φωνάξουμε κάποιον να έρθει εδώ πέρα να δώσει μια ομιλία. Ή μπορεί να φωνάξουν εμένα να πάω να δώσω εγώ κάποια ομιλία σε κάποιο άλλο πανεπιστήμιο εδώ πέρα της περιοχής. Ουσιαστικά φτιάχνεις ένα κύκλο με γνωριμίες, με ανθρώπους, οι οποίοι όλοι μας δουλεύουμε στο ίδιο αντικείμενο, όλοι μας προσπαθούμε να πάμε μπροστά τις περιοχές στις οποίες δουλεύουμε, τις ερευνητικές περιοχές με τις οποίες ασχολούμαστε. Οπότε αυτό νομίζω ότι είναι το βασικότερο που παίρνουμε. Ότι φτιάχνουμε ένα κύκλο και προσπαθούμε να εξελίξουμε το αντικείμενο το οποίο δουλεύουμε. Είναι το TEDx του κλάδου σας, ουσιαστικά, κάπως έτσι. Ναι, δεν είναι ακριβώς το TEDx, αλλά ναι. Ότι σας βοηθάει σίγουρα και δίνει ιδέες δημιουργικές, δηλαδή για το κομμάτι της έρευνας σίγουρα φαίνεται πάρα πολύ χρήσιμο. Και για τους φοιτητές και για εσάς τους καθηγητές, ναι. Επίσης μπορεί να βρεθούμε να μιλήσουμε για να πούμε ότι ξέρεις για ποιο λόγο να μην κάνουμε ένα συνέδριο στην περιοχή μας. Να έρθουν από όλο τον κόσμο, να δουν τις εγκαταστάσεις μας, να δουν την περιοχή, να έρθουν φοιτητές, να παρουσιάζουν. Πολλές φορές έρχονται φοιτητές και υπάρχει και η επικοινωνία ότι ξέρεις, έχουμε ανοίξει μια θέση γιατί μας αρέσει η δουλειά σου, κάνε μια αίτηση στο πανεπιστήμιο μας. Οπότε, ναι, υπάρχει όλο αυτό. Παρουσιάζει και ευκαιρίες για νέα άτομα, ας πούμε, να μπουν στο χώρο. Ναι. Πάρα πολύ ενδιαφέρον αυτό. Δεν ξέρω αν στην Ελλάδα υπάρχει κάτι αντίστοιχο, αλλά... Σίγουρα υπάρχει. Στην Ελλάδα, πέρυσι βασικά, το 2021, ξεκίνησε υπάρχει το CHI, που είναι και αυτό της ACM που ασχολείται με τον αλληλεπίδραση ανθρωπολογιστή. Έχει ένα local chapter και ξεκίνησε και το πρώτο ελληνικό συνέδριο, το οποίο έγινε νομίζω Δεκέμβρη, αν δεν κάνω λάθος. Οπότε υπάρχει κινητικότητα. Στο κομμάτι της αλληλεπίδρασης ανθρωπολογιστών, στο κομμάτι των γραφικών δεν υπάρχει τόσο πολύ κινητικότητα στην Ελλάδα. Και από ό,τι είχα δει στις συζητήσεις που κάνανε, σκέφτονται αν θα υπάρξει κάποιο chapter που είναι λίγο Βαλκάνια. Οπότε υπάρχει κινητικότητα, το οποίο είναι πολύ καλό. Και μπορεί να υπάρχουν και άλλα που γίνονται, τα οποία να μην τα ξέρω εγώ. Ναι, είναι χρήσιμο αυτό, είπαμε για όλους. Και πιο χρήσιμο θα ήταν να τα γνωρίζουν και όλα αυτά. Γιατί είναι λίγο δύσκολα. Δηλαδή, βγαίνοντας ένας φοιτητής που θέλει να ασχοληθεί και με αυτά τα κομμάτια πιο ερευνητικά, πάνω, τέλος πάντων, σε οποιοδήποτε κλάδο,
της τέχνης και της επιστήμης, θα έπρεπε λίγο να κατευθυνόμαστε προς τα εκεί. Δηλαδή, εμείς πρώτη φορά τα ακούσαμε, από αυτά που ψάχναμε, δηλαδή, για τις κοινότητες τις συγκεκριμένες, και φάνηκε πάρα πολύ ενδιαφέρον. Απλά ένα πράγμα, επειδή είστε και καλλιτέχνες πολλοί από εσάς, το SIGGRAPH της ACM δεν έχει να κάνει μόνο με προγραμματιστές. Καταρχήν η ACM, και ένα πράγμα το έχετε στο μυαλό σας, είναι ότι έχει το SIGGRAPH, ACM έχει το SIGGRAPH, το οποίο υπάρχει και ένα συνέδριο που λέγεται SIGGRAPH, γίνεται 2 φορές το χρόνο, μία φορά στην Αμερική, μία φορά σε κάποια χώρα της Ασίας ή στην Αυστραλία. Και υπάρχουν και πολλοί καλλιτέχνες που παρουσιάζουν εκεί. Είτε μπορείς να στείλεις κάποια ερευνητική εργασία, καλλιτεχνική ερευνητική εργασία, είτε μπορείς αν ασχολείσαι με animation, μπορείς να στείλεις το animation σου, μπορείς να στείλεις το installation. Έχει πάρα πολλά events και υποκατηγορίες στις οποίες φοιτητές από ένα σαν το ήχο και εικόνας, το οποίο νομίζω υπάρχουν αρκετοί φοιτητές που κάνουν 3D και γραφικά, όχι το προγραμματικό κομμάτι, από το τελείως καλλιτεχνικό κομμάτι. Θα μπορούν να πάρουν μέρος και να έρθουν σε επαφή και με ανθρώπους οι οποίοι είναι και πιο πληροφορικάροι, ας πούμε έτσι, πιο επιστήμονες των υπολογιστών, πιο τεχνικά πράγματα. Άρα από όλα αυτά τα κομμάτια που μας ανέφερες, με τα οποία ασχολείσαι, στην Ελλάδα, ποιο πιστεύεις ότι μπορεί να ευδοκιμήσει εδώ καλύτερα? Ή αξίζει κάποιος να το κυνηγήσει στην Ελλάδα? Είναι πολλά αυτά που ασχολείσαι, απλά... Κοίτα, τα πάντα. Θέληση να υπάρχει, τα πάντα να ευδοκιμήσει από... Κοίτα, πλέον υπάρχει μια καλός ή κακός, δεν μπορώ να το κρίνω, υπάρχει μια παγκόσμια αγορά, δηλαδή μπορεί να κάνεις κάτι στην Ελλάδα και να το εξάγεις παντού. Ωραία, δεν πρέπει να σκεφτόμαστε ότι αυτό που κάνουμε είμαστε εμείς μόνοι μας εδώ. Ωραία, πρέπει να σκεφτόμαστε λίγο, να έχουμε λίγο εξωστρέφεια στο τι κάνουμε και πού θέλουμε να πάμε. Αν σκεφτόμαστε ότι θα κάνω κάτι μόνο για την Ελλάδα, εγώ πιστεύω ότι είμαστε και λίγο χαμένοι, γιατί ουσιαστικά χάνουμε σε εισαγωγικά παγκόσμια αγορά που υπάρχει εκεί έξω. Δηλαδή υπάρχουν μυαλά στην Ελλάδα, υπάρχουν προγραμματιστές. Στο συνέδριο της Ελεύθερης Ανθρώπου Υπολογιστή το ελληνικό υπήρχε μια παρουσίαση. Στην Ελλάδα φτιάχνουν το νούμερο 1 software για εμπορικά καράβια και το πώς, με όλα τα logistics που έχουν να κάνουν με τα εμπορικά καράβια. Ωραία. Μπαίνω στο λιμάνι, αφήνω τα προϊόντα, φορτώνω, φεύγω. Ωραία. Η Ελλάδα είναι πρωτοπόρος σε αυτό. Wow. Οπότε, για να υπάρχει μια εταιρεία σαν αυτή, θεωρώ υπάρχουν και άλλες εταιρείες παρόμοιες όπου επίσης κάνουν πράγματα τα οποία μπορούν και να έχουν ζήτηση στο εξωτερικό. Έχει να κάνει με την ιδέα, εντάξει, εκεί μπαίνουν αν έχεις μια ιδέα, κομμάτια marketing και τα λοιπά, δηλαδή το φεύγουμε λίγο από το κομμάτι της τέχνης και της τεχνολογίας. Κοίτα, και στην τέχνη μπορείς να κάνεις πράγματα. Για ποιο λόγο θα μπορούσε να υπάρχει μια εταιρεία, ή μάλλον το εξής. Η Ελβετία, που δεν είναι πολύ μακριά από την Ελλάδα, είναι 1,5 ώρα με το αεροπλάνο, ωραία, 2 ώρες. Έχει ερευνητικό κέντρο της Disney. Για παράδειγμα. Μου άρεσε. Για πες γεδελάκια. Πολύ ωραίο αυτό. Για ποιο λόγο το ερευνητικό να υπάρχει στην Ελβετία και όχι... Είναι στο Πανεπιστήμιο, στο ΕΤΧ. Για ποιο λόγο να είναι εκεί και να μην είναι, ξέρω εγώ, στο Πολυτεχνείο, στην Πάτρα ή στην Αθήνα, το αντίστοιχο ερευνητικό κέντρο της Disney, της Pixar ή οποιασδήποτε άλλης εταιρείας. Είναι εκεί γιατί... Για λόγους γραφειοκρατίας, πιστεύω. Πολύ πιθανό να είναι γραφειοκρατία, πολύ πιθανό να είναι και ότι το συγκεκριμένο πανεπιστήμιο έχει βγάλει τρομερούς επιστήμονες πάνω στα γραφικά υπολογιστών. Οπότε υπάρχει πρώτη ύλη, την οποία έκανε η Disney να πει ότι ξέρεις, πάμε να ανοίξουμε ένα ερευνητικό κέντρο εκεί πέρα, γιατί υπάρχει πολύ καλό υλικό να δουλέψουμε. Οπότε, και αντίστοιχα παραδείγματα υπάρχουν και σε άλλες χώρες, οι οποίες δεν είναι, ξέρεις, η Αγγλία ή η Γερμανία ή η Γαλλία που έχουμε στο μυαλό μας. Πιο μικρές χώρες, πιο κοντά στην Ελλάδα και γεωγραφικά και
στο πώς μπορεί να δουλέψει λίγο το σύστημα. Έχουμε την Ελλάδα στο μυαλό μας λίγο παρακμιακή, είναι η αλήθεια. Και παίζει τώρα στη φάση που είμαστε εμείς όσο σπουδάζουμε ακόμη και τελειώνουμε, παίζει λίγο το δίλημμα μήπως να φύγω, μήπως σωθώ άμα φύγω. Δεν είναι για όλους το ίδιο σαφώς, αλλά θεωρώ ότι προσωπικά εγώ τα βλέπω ότι είναι κάτι ανώτερο έξω και ότι εδώ πέρα σιγά και τι θα γίνει, σιγά και τι θα πάρω από την Ελλάδα. Δικιά μου γνώμη, μάλλον. Όχι. Δεν ισχύει. Γιατί στην Ελλάδα υπάρχουν και πολύ καλά πανεπιστήμια και πολύ καλοί επιστήμονες. Οπότε, ναι, δεν έχει να ζηλέψει. Έχει να ζηλέψει κάποια ίσως πράγματα, αλλά όχι τόσο πολλά όσο μπορεί να νομίζεις. Θα ήθελα να ρωτήσω, στον κλάδο που ασχολείσαι με το VR γενικότερα και ότι αυτό έτσι συμπεριλαμβάνει, πώς το βλέπεις να εξελίσσεται μέσα στα χρόνια, πού μπορεί να φτάσει, πώς μπορεί να μπει στην καθημερινότητά μας και να γίνει ευρέως γνωστό? Η αλήθεια είναι ότι... Θα με κράξουν λίγο οι συνάδελφοι. Το VR σαν ένα μέσο, έτσι, ένα media, σαν media, ας πούμε, το εξετάσουμε λιγάκι. Δεν θέλω να δώσω διάλεξη τώρα, δεν μου αρέσει αυτό. Μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για διασκέδαση, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε ερευνητικά, δεν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε στην καθημερινότητά μας τόσο πολύ. Γιατί ουσιαστικά όταν φοράμε το headset, ξεχνάμε τον πραγματικό κόσμο, δηλαδή είμαστε στον εικονικό. Ωραία, αλλά η ζωή είναι στον πραγματικό κόσμο, όχι στον εικονικό κόσμο. Οπότε, ναι, το VR θα υπάρχει, η τεχνολογία θα γίνεται όλο και καλύτερα τα επόμενα χρόνια, αλλά θα είναι ως ένα κομμάτι το χρησιμοποιούμε για διασκέδαση. Όπως ήταν ο κινηματογράφος, τηλεόραση, video games, VR. Αντίστοιχα, δεν θα είσαι στο εικονικό περιβάλλον 10 ώρες. Καταρχήν δεν μπορείς να είσαι τόσο πολύ, γιατί είναι δύσκολο. Από κάποιες ώρες αρχίζεις και ζαλίζεσαι. Ξέρεις, ναι, είσαι σε άλλο κόσμο τελώς. Οπότε, ναι, είναι κάτι το οποίο να το χρησιμοποιήσουμε για διασκέδαση και για έρευνα. Το καλό με το VR στην έρευνα είναι ότι μπορούμε να αποκόψουμε το χρήστη από το τι γίνεται στον πραγματικό κόσμο και να του δώσουμε την εντύπωση ότι βρίσκεται σε έναν εικονικό κόσμο. Οπότε μπορούμε να προσπαθούμε να καταλάβουμε πώς οι συνθήκες οι οποίες του παρουσιάζουμε μπορούν να το επηρεάσουν στην ψυχολογία του. Από εκεί και πέρα υπάρχει αυτό που λέμε το mixed reality, το augmented reality, που σημαίνει πραγματικότητα και μεικτή πραγματικότητα, που ουσιαστικά είναι ψηλοπαρόμοιο, το οποίο πιστεύω θα γίνει κομμάτι της καθημερινότητάς μας, γιατί δεν χάνουμε επαφή με τον πραγματικό κόσμο. Ουσιαστικά αυτό που κάνει είναι να μας δίνει επιπλέον πληροφορία όταν τη χρειαζόμαστε, χωρίς να χρειάζεται να ψάξουμε στο κινητό μας κτλ. Ουσιαστικά θα βλέπουμε τον πραγματικό κόσμο και πάνω από τον πραγματικό κόσμο θα γίνεται render η επιπλέον πληροφορία που μας δίνεται. Αυτό ναι, υπάρχουν εφαρμογές πάρα πολλές. Π.χ. αντί να έχεις στο αυτοκίνητό σου το ταχύτητα σου να τη βλέπεις στο καντράν, μπορεί να γίνεται render στο τζάμι σου, για παράδειγμα, ή αντίστοιχα πληροφορίες. Ή μπορεί να πας σε ένα μουσείο και να φοράς το headset του AR και να παίρνεις την πληροφορία που θα υπάρχει μια ξενάγηση ανάλογα το τι βλέπεις, που βλέπεις, να σου έρχεται και αντίστοιχη πληροφορία για το συγκεκριμένο έκθεμα. Ή για παράδειγμα, αντί να έχεις το κινητό σου και να βλέπεις τι πρέπει να ψωνίσεις, να περπατάς στο διαδρόμο και να σου λένε κοίτα, εκεί σου λείπει... Πολύ ενδιαφέρον. Υπάρχει όμως και να γίνω και λίγο δικηγόρος του διαβόλου, ότι το φοράς και πας να συναντήσεις κάποιον και κάνει face recognition και σου λέει ότι αυτός που συναντάς μπροστά σου έχει κάνει 3 χρόνια φυλακή. Τα προσωπικά δεδομένα, τα οποία... Στο σημείο θα φτάσουμε. Κοίτα, ότι μπορεί να αναγνωρίσει το πρόσωπό σου, ο υπολογιστής μπορεί να το αναγνωρίσει, έτσι. Ανεβάζει μια φωτογραφία στο Facebook και σου λέει ποιους να κάνεις tag, ας πούμε, γιατί τους έχει δει.
τα προσωπικά δεδομένα είναι ένα κομμάτι το οποίο είναι υποσυζήτηση. Υπάρχουν νόμοι, η Ευρωπαϊκή Ένωση φτιάχνει νόμους για τα προσωπικά δεδομένα. Είναι κάτι το οποίο είναι καινούριο, υπάρχει συζήτηση σε αυτό, θα δούμε πώς θα πάει. Τέλεια, εντάξει, έχουμε μείνει άφωνοι μάλλον. Θα σου ζητήσω, χίλια συγγνώμη που θα σε ταλαιπωρήσουμε, θα σου ζητήσουμε να μας κάνεις και μία μικρή σύνοψη πάλι με τι ασχολείσαι, για να το κάνουμε ξεκάθαρο ίσως. Ναι, μια σύνοψη στο τέλος, γιατί και εμείς ακόμη προσπαθούμε να εξεργαστούμε λεπτά. Πριν φτάσουμε όμως εκεί, να ρωτήσω πώς βλέπεις τον εαυτό σου να εξελίσσεται στο μέλλον, πάνω στο αντικείμενό σου. Τι θα ήθελες να προσθέσεις έξτρα, τι θα ήθελες να επικεντρωθείς ή άμα θα ήθελες να μείνεις εκεί που είσαι, εν πάση περιπτώσει. Όχι, δεν θέλω να μείνω. Νομίζω είναι πολύ κακό να το λέμε ότι μ' αρέσει η στασιμότητα. Και η ζωή στην Αμερική βεβαίως που είναι και αυτό ένα μεγάλο κομμάτι για έναν Έλληνα. Κοίτα, σίγουρα, ωραία. Από να το πω, γιατί είναι μεγάλη ερώτηση, πρέπει να ρωτάς πολλά. Σίγουρα θέλω να συνεχίσω να κάνω έρευνα, να δουλεύω στο πανεπιστήμιο, είτε σε αυτό είτε σε κάποιο άλλο πανεπιστήμιο, στο τομέα μου, το οποίο είναι λίγο γραφικά υπολογιστών, εικονική πραγματικότητα, αλληλεπίδραση του ανθρώπου-υπολογιστή, video games και με τις υποκατηγορίες τους. Ωραία, λέω τους τίτλους μόνο, δεν βάζω υποκατηγορίες τώρα. Σίγουρα να εξελιχθώ ακαδημαϊκά, θα ανέβω βαθμίδα, νομίζω σε 2 χρόνια θα είμαι έτοιμος για να ανέβω βαθμίδα, να γίνω αναπληρωτής καθηγητής και μετά στο μέλλον πιθανότατα καθηγητής είτε σε αυτό σε κάποιο άλλο πανεπιστήμιο. Τον εαυτό μου τον βλέπω νομίζω στην Αμερική για τα επόμενα χρόνια. Η αλήθεια είναι μου έχει περάσει από το μυαλό, ειδικά με τον κορονοϊό στην αρχή, την πρώτη καραντίνα, ότι τι κάνω εδώ πέρα, δεν τα μαζεύω σιγά σιγά, αλλά ήταν κάτι παροδικό, δηλαδή ζω αρκετά χρόνια στο εξωτερικό, οι φορές που μου έχει έρθει στο μυαλό ότι ξέρεις θέλω να τα μαζέψω και να φύγω είναι ελάχιστες και έχει να κάνει με διάφορες συγκυρίες που μπορεί να υπάρξουν, αλλά γενικότερα ναι, θα ήθελα να μείνω μερικά χρόνια ακόμα, δηλαδή σίγουρα την επόμενη πενταετία, δεν θέλω να σου πω δεκαετία από τώρα, αν και νομίζω ότι θα υπάρξει. Μάλλον εκεί. Ναι, τι άλλο ρώτησε, γιατί ρώτησες πολλά, Ναι, γενικά ρωτάω πολλά μαζί από τον ενθουσιασμό μου. Όχι, μας απάντησες, είναι πολύ καλά. Θέλεις να συνεχίσεις με την επόμενη. Ναι. Κλείνοντας σιγά σιγά αυτήν την όμορφη συνέντευξη, θα ήθελα να μας πεις κάποιες συμβουλές που θα έδινες στους φοιτητές του τεχνών ή σε αντίστοιχους φοιτητές που δουλεύουν, που σπουδάζουν πάνω σε αυτό το κομμάτι. Από την εμπειρία σου όλα αυτά τα χρόνια, από την πορεία σου, τι θα το συμβούλευες? Θα το συμβούλευα. Μην τους πάω στο λαιμό μου, έτσι. Εντάξει, σίγουρα η σχολή είναι μια σχολή η οποία έχει πολλές κατευθύνσεις, μπορείς να ασχοληθείς με πολλά πράγματα και σίγουρα δεν μπορείς να μάθεις σε βάθος τα πάντα. Δηλαδή, θες να κάνεις π.χ. video games, δεν υπάρχουν 10 μαθήματα να κάνεις video games. Θα αρκεστείς στα 1-2 που μπορεί να υπάρχουν. Οπότε, σίγουρα θα πρέπει να κάτσουν να ψάξουν και λίγο μόνοι τους. Θα πρέπει μακάρι να μπορούν να βρουν όσο πιο νωρίς γίνεται το τι τους αρέσει και τι θέλουν να κάνουν, ώστε να μην ταλαιπωρηθούν πολύ στη συνέχεια. Γιατί ξέρεις, ξεκινάς και λες, μ' αρέσει ο ήχος, τα πρώτα 3 χρόνια κάνω ήχο, αλλά μετά κατάλαβα ότι δεν μ' αρέσει ο ήχος, θέλω να κάνω εικόνα, ξεκινάω να κάνω εικόνα, αλλά επειδή δεν έχω το background, δεν τα πάω καλά, οπότε πάω τελικά στη θεωρία, γιατί τη θεωρία έκανα όλα τα χρόνια και ξέρεις, να βρουνε, αν γίνεται όσο πιο νωρίς, μπορούν το τι θέλουν να κάνουν. Καλό να ψάχνουν να βλέπουν το τι κάνουν συνάδελφοί τους, σε εισαγωγικά συνάδελφοι, στο εξωτερικό. Δηλαδή, πλέον η πληροφορία είναι διάχυτη. Όλοι έχουν πρόσβαση στο διαδίκτυο. Μπορείς να ψάξεις και να δεις ένας π.χ. junior game developer ή ένας
junior 3D artist, που με το που τέλειωσε βρήκε μια δουλειά σε μια εταιρεία. Τι πορτφόλιο έχει και ποιο είναι το επίπεδό του. Εμένα ουσιαστικά αυτό μου έδωσε πολύ αυτοπεποίθηση μετά από ένα σημείο και μετά, γιατί ουσιαστικά έβλεπα το τι κάνουν άλλοι φοιτητές που βρίσκονται σε παρόμοια κατάσταση με μένα. Οπότε όταν άρχισα να συνειδητοποιώ ότι, ξέρεις, η δουλειά μου δεν έχει να ζηλέψει κάτι από τη δουλειά άλλων, ξεκίνησα να σκέφτομαι ότι, μάλλον κάνω κάτι καλά, μάλλον είμαι προς τη σωστή κατεύθυνση. Οπότε αυτό θεωρώ βασικό για τους φοιτητές. Κάτι δικό μου τώρα δεν θα τους αρέσει πολλούς, γιατί κάνουν πολύ καλλιτέχνες στο εικόνας. Μη φοβάστε ρε παιδιά το προγραμματισμό, πραγματικά. Και θα σου πω γιατί. Όχι, είναι ωραίο. Πρώτο βασικό είναι ένα εργαλείο. Είναι πολύ άσχημο όταν είσαι 20 χρονών να λες ότι δεν θέλω να μάθω ένα εργαλείο το οποίο μπορεί να μου χρησιμεύσει. Εξαρτάται από τι θέλει και ο καθένας ίσως, προς το που θέλει να κατευθυνθεί. Να σου πω κάτι, αν με βάλεις να σχεδιάσω, θα κάνω κάτι πάρα πολύ χαλιά. Δεν είμαι καθόλου καλό στο σχέδιο. Είχα 6 σχέδια στο εικόνας. Πέρασα 6 σχέδια. Ωραία. Είμαι πολύ χάλια. Καταλαβαίνω, μπορώ να καταλάβω το λόγο το οποίο χρειάζεται να έχω μια βασική γνώση για το σχέδιο. Γιατί για τον ίδιο λόγο χρειάζεται κάποιος να έχει μια βασική γνώση για το σχέδιο, για τον ίδιο λόγο χρειάζεται να έχει μια βασική γνώση για τον προγραμματισμό. Έτσι, καλό είναι να μάθει να είστε και λίγο ανεξάρτητοι. Δηλαδή, εγώ έτσι σκεφτόμουν. Θέλω να είμαι ανεξάρτητο, θέλω να περιμένω από κάποιον προγραμματιστή να κάνει develop αυτό που θέλω για την διαδραστική εγκατάσταση που θέλω να κάνω, για παράδειγμα. Και θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Στο πανεπιστήμιο εδώ πέρα υπάρχει ένα μάθημα το οποίο είναι εισαγωγή στην Python. Python είναι μια γλώσσα προγραμματισμού. Python μπορείς να χρησιμοποιήσεις για να γράψεις script στο Maya. Python μπορείς να χρησιμοποιήσεις για να γράψεις script στο Blender. Python μπορείς να χρησιμοποιήσεις για να κάνεις machine learning. Ωραία. Το animation που γίνεται αυτές τις μέρες μας, το τεχνικό animation, είναι machine learning. Αν δεν ξέρεις machine learning, δεν κάνεις animation. Θα το πω απλά. Στο μάθημα το οποίο δίνει το πανεπιστήμιο πάνω σε Python, σε κάθε εξάμηνο μπορούν να υπάρχουν και 1.500 φοιτητές που το παίρνουν. Πρωτοετής. Μπορεί και παραπάνω. Ξέρω ότι είναι λίγο σπουδάζουν βιολογία. Νομίζω ότι αυτό που έχουν καταλάβει τουλάχιστον λίγο στην Αμερική πιο πολύ από ότι στην Ελλάδα, ίσως τουλάχιστον στο τμήμα τεχνολογικής εικόνας, είναι ότι ο προγραμματισμός είναι ένα εργαλείο στο οποίο θέλουμε ή δεν θέλουμε, θα χρειαστεί να το χρησιμοποιήσουμε στο μέλλον. Έτσι. Οπότε είναι καλό να τον μάθουμε. Δηλαδή, σπουδάζει βιολογία και θα μάθει Python. Σπουδάζει φιλοσοφία και θα πάρει το μάθημα της Python. Δηλαδή, πανταίνει στην αίθουσα και βλέπεις φοιτητές οι οποίοι έρχονται από όλα τα τμήματα του πανεπιστημίου και θέλουν να πάρουν το μάθημα. Και πέρα από το πρακτικό κομμάτι, σου με κάποιος θέλει να ασχοληθεί με web design και το κομμάτι που αφορά τον υπολογιστή και την τέχνη, που εκεί υπάρχει μια άμεση σύνδεση με τον προγραμματισμό και κάποιος, όπως ανέφερες, με φιλοσοφία ή αυτοί που σπουδάζουν κάτι άσχετο, και πάλι νομίζω ότι σε βάζει έτσι, σε βοηθάει σε κάποια κομμάτια. Ακόμα στον τρόπο σκέψης και στον τρόπο οργάνωσης. Εγώ εκεί είδα τη διαφορά στο πώς δομώ μια εργασία, ας πούμε. Με βοήθησε. Παρότι δεν ασχολούμαι με αυτό το κομμάτι καθόλου, είναι πράγματι χρήσιμο. Επίσης, ένα άλλο που θα ήθελα να το πούμε λίγο για τους προπτυχιακούς. Υπάρχει τουλάχιστον στην Αμερική, εδώ πέρα, πολύ πιθανό και σε ευρωπαϊκές χώρες οι οποίες έχουν λίγο πιο ανεπτυγμένο τα γραφικά και το entertainment industry γενικότερα. Υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη ζήτηση για αυτό που λέμε technical artists. Ωραία. Έχετε ιδέα τι είναι technical artist? Technical artist δεν είναι ακριβώς καλλιτέχνης, δεν είναι προγραμματιστής, είναι ο ενδιάμεσος. Αυτό του σχολείου ουσιαστικά είναι ο ενδιάμεσος. Ωραία, αυτός που ξέρει το πίτα του. Αυτό, ένα παράδειγμα που δίνω συνήθως είναι ότι, για παράδειγμα, κάποιος κάνει animation και κάνει σε μια παραγωγή, ας πούμε, μιας ταινίας, έχεις 100 χαρακτήρες.
Ναι. Ωραία. Και για να κάνω animation χαρακτήρα, μπορώ να χρησιμοποιήσω motion capture για την κίνηση στο σώμα. Okay, κάποιος πρέπει να κάνει rigging. Και για το πρόσωπο χρειάζεται να κάνουμε blend shapes. Ωραία. Για να κάνω rigging, μπορώ να ζητήσω έναν ριγκά, ας πούμε, λίγο πιο ριγκά. Να μου ριγκάρει το χαρακτήρα μου. Θέλει πόσες ώρες να κάνει rig και skinning? Θέλει αρκετές ώρες. Ωραία, αν είναι κάποιος που έχει αρκετή εμπειρία, θα πάρει μία μέρα, μπορεί να του πάρει. Μπορεί και λιγότερο. Ας πούμε ότι θα του πάρει 4 ώρες. Αν έχεις να κάνεις 100 χαρακτήρες, 400 ώρες. Μπορείς όμως από τις 400 ώρες να κάνεις rig ένα χαρακτήρα. Ωραία. Θα σου πάρει 4, 5, 10, 20 ώρες και να γράψεις ένα script, και εδώ είναι ο technical artist, ο οποίος θα προσπαθήσει να δει πώς το rig κουμπώνει πάνω στη γεωμετρία του χαρακτήρα και να το κάνει transfer, να το μεταφέρει από ένα χαρακτήρα σε άλλους χαρακτήρες με διαφορετική γεωμετρία. Και ουσιαστικά τι θα κάνει, θα πατήσει αφού γράψει το script, θα πατήσει ένα enter και θα γίνει αυτόματα. Και έχεις βελτιώσει πόσες ώρες. Αυτό εδώ πέρα είναι σε έλλειψη. Για παράδειγμα, εμάς οι φοιτητές μας, το 90% είναι technical artist. Νομίζω ότι και το λέω αυτό γιατί αν ένας φοιτητής αρχίζει και δουλεύει λίγο με προγραμματισμό και αρχίζει και φτιάχνει κάποια μικρά το rigging, το συγκεκριμένο παράδειγμα είναι δύσκολο, δεν είναι εύκολο. Ωραία. Πρέπει να έχεις μια γνώση γεωμετρίας και ανάλυση του shape του εικονικού χαρακτήρα για να μπορείς να το μεταφέρεις από ένα χαρακτήρα σε ένα άλλο. Αλλά αν ένας φοιτητής αρχίσει να μην φοβάται τον προγραμματισμό και γράφει κάποια απλά σκριπτάκια που αυτοματοποιούν κάποια διαδικασία στο Maya ή στο Blender ή σε οποιοδήποτε άλλο πρόγραμμα χρησιμοποιεί, θα τον βοηθήσει πάρα πολύ αυτό αν θέλει τουλάχιστον να φύγει και χωρίς να κάνει μεταπτυχιακό και να βρει μια δουλειά στο εξωτερικό, γιατί ουσιαστικά αυτό υπάρχει πολλή ζήτηση και δεν υπάρχει κόσμος. Ένα αυτό. Οπότε, μη φοβάστε το προγραμματισμό, παιδιά. Μη φοβάστε λίγο τα πιο τεχνικά μαθήματα. Υπάρχουν δουλειές, υπάρχει ζήτηση. Δεν ξέρω για καλλιτέχνες, δεν βγάζει το τμήμα μου, οπότε δεν ξέρω τι ζήτηση υπάρχει για καλλιτέχνες εκεί έξω, αλλά αν θέλετε να δουλέψετε τουλάχιστον σε κάποια μεγάλα στούντιο και να δουλέψετε κάποιες μεγάλες παραγωγές, πρέπει να έχετε λίγο το τεχνικό κομμάτι. Ευχαριστούμε για αυτή την πληροφορία. Ναι, είναι πολύ χρήσιμο. Γιατί το είδαμε και μας έδωσε παραδείγματα, για το πώς μπορούν να εξοπλιστούν όλες αυτές τις γνώσεις που εμείς, καλώς ή κακώς, σε μικρότερη ηλικία κατά τη διάρκεια των σπουδών δεν μπορούμε να καταλάβουμε πού μας χρησιμεύουν όλα αυτά. Και είναι πολύ σημαντικό το feedback από μια άλλη θέση. Εν ολίγης, δηλαδή, αυτό που κρατάω προσωπικά από σένα είναι ότι κάποιος πρέπει να βρει και το στόχο του εξ αρχής, δηλαδή για να το δουλεύει προς τα εκεί. Να βρει το στόχο του και να βρει, όπως είπα, τους συναδέλφους του, τους αντίστοιχους που τελειώνουν αντίστοιχα τμήματα, είτε στην Ελλάδα, είτε στην Ευρώπη, είτε στην Αμερική, είτε στην Αυστραλία. Υπάρχουν αντίστοιχα τμήματα. Μπορεί να μην λέγω τεχνολογική εικόνας, αλλά υπάρχουν αντίστοιχα τμήματα. Και να δει τι κάνουν εκεί πέρα. Άρα στόχος και μετά παράδειγμα. Ναι, αυτό είναι πολύ... Φαίνεται απλό, αλλά πραγματικά είναι δύσκολο. Γιατί εγώ είμαι σε μια φάση που τελειώνω, ας πούμε, τώρα και προσπαθώ να... επειδή είναι όλα χαοτικά και είναι πάρα πολλά, και ειδικά το τμήμα, έχω πάρα πολλές πληροφορίες και πρέπει να στοχεύσω κάπου. Και αυτό για πολλά παιδιά είναι το δύσκολο. Πού δίνω βάση και πώς μετά εξελίσσομαι. Και το κομμάτι της έρευνας πάνω σε άλλους ανθρώπους, συναδέλφους, σε Ελλάδα, εξωτερικό, είναι κάτι που το ξεχνάμε και νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αρχίζω το αναγνωρίζω πολύ τελευταία. Θα θέλαμε να μας πεις ακριβώς, πολύ συνοπτικά, με τι ασχολείσαι αυτή την περίοδο. Ποια είναι τα καθήκοντά σου εκεί που βρίσκεσαι. Ωραία. Αυτή την περίοδο είμαι επίκορος καθηγητής στο Πανεπιστήμιο του Περτιού, το οποίο είναι στην Ινδιάνα
στην Αμερική. Mm-hmm. Διδάσκω μαθήματα που έχουν να κάνουν με video games. Το μάθημα που διδάσκω στα video games είναι procedural modeling, πώς ουσιαστικά αυτοματοποιούμε τον τρόπο με τον οποίο φτιάχνουμε τις πίστες των παιχνιδιών, τον τρόπο με τον οποίο μοντελοποιούμε τα διάφορα components, τώρα δεν μου έρχεται η ελληνική λέξη, που μπορούν να μπουν στο παιχνίδι. Και διδάσκω και εικονική πραγματικότητα, εικονική επαυξημένη πραγματικότητα, ανάλογα το εξάμηνο, σε μεταπτυχιακούς φοιτητές κυρίως. Σε θέματα έρευνας ασχολούμαι με εικονική πραγματικότητα και με video games. Σε εικονική πραγματικότητα ασχολούμαι πάρα πολύ με αυτό που λέμε applied perception. Είναι κομμάτι της ψυχολογίας, ουσιαστικά πώς ο χρήστης, πώς αλλάζει η ψυχολογία του ανάλογα τις συνθήκες οι οποίες μπορεί να βρεθεί σε ένα εικονικό περιβάλλον. Σε ένα εικονικό περιβάλλον έχουμε πλήρη έλεγχο του τι θα δει και πώς θα επιδράσει ένας χρήστης, οπότε προσπαθούμε να δούμε πώς οι διαφορετικές συνθήκες μπορούν να αλλάξουν τον τρόπο με τον οποίο αλληλεπιδρά με την πληροφορία που του δίνουμε. Σε επίπεδο video games ασχολούμαι και με video games σε εικονικά περιβάλλοντα, αλλά και με video games. Ένα πρόβλημα που δουλεύουμε τώρα, το οποίο είναι ό,τι πιο κοντά νομίζω έχω κάνει στο τεχνόλογο και εικόνας, είναι με customization των εικονικών χαρακτήρων στη φωνή. Γιατί μέχρι τώρα τα περισσότερα παιχνίδια κάνουμε customize τους χαρακτήρες την εμφάνισή τους. Δεν ασχολούμαστε τόσο πολύ με τη φωνή. Οπότε προσπαθούμε να δούμε πώς, αν δώσουμε στο χρήστη δυνατότητα να αλλάξει τη φωνή του χαρακτήρα ή να χρησιμοποιήσει τη δική του φωνή. Δηλαδή, σε ένα project που δουλέψαμε πρόσφατα, λέμε στο χρήστη να διαβάσει ένα κείμενο, κάνουμε μια ανάλυση της φωνής του και ουσιαστικά μετά την ανάλυση ο χαρακτήρας, όταν χρειαστεί να πει κάτι, το λέει με τη φωνή του χρήστη. Οπότε πώς το self-similar voice μπορεί να επηρεάσει και να κάνει το χρήστη να έρθει πιο κοντά στον εικονικό χαρακτήρα. Γενικότερα δουλεύω πάρα πολύ με avatars και εικονικούς χαρακτήρες και αλληλεπίδραση με αυτούς, γιατί ένας εικονικός χαρακτήρας ουσιαστικά ένας εικονικός άνθρωπος, ο οποίος μπορεί να εκφράσει συναισθήματα, έχει μια παρουσίαση, μια εμφάνιση, μπορεί να εκφράσει συναισθήματα με τον τρόπο με τον οποίο συμπεριφέρεται σε ένα εικονικό περιβάλλον. Οπότε θέλω να δω πώς εισαγωγικά κοινωνικά αλληλεπιδρούμε με έναν εικονικό χαρακτήρα σε ένα εικονικό περιβάλλον. Αυτά. Είχα την έρευνα, το project, δεν ξέρω πώς θα το πω, που είχατε κάνει με τους συναδέλφους σου για την αγκαλιά ήτανε. Είχατε φτιάξει έξω από ένα πιστρό, ένα κάτι. Εξαιρετικό. Εξαιρετική όλη. Είναι στο κομμάτι αυτής της πιο κοινωνικής αλληλεπίδρασης με έναν χαρακτήρα. Γιατί, εντάξει, όταν παίζουμε, είτε όταν είμαστε σε virtual reality environments, είτε όταν παίζουμε video games, ερχόμαστε σε επικοινωνία με χαρακτήρες. Οπότε θέλουμε να δούμε πώς, ψυχολογικά, κοινωνιολογικά, ανθρωπολογικά, ερχόμαστε σε επαφή με αυτούς. Και είχαμε κάνει το project με την αγκαλιά, ο οποίο προσπαθούμε να δούμε πώς να αγκαλιάσει έναν εικονικό χαρακτήρα, πώς είναι τελικά. Τέλειο. Και όλο αυτό είχε αυτός που το βίωνε, όλο αυτό, είχε αισθητήρες και το ένιωθε, ας πούμε. Ναι, ουσιαστικά χρησιμοποίησαμε ένα low-cost σύστημα εγγραφής κίνησης, ένα Kinect ουσιαστικά. Βασικά θέλαμε μια βασική, να δώσουμε καταρχήν ο χρήστης, καταρχάς ο χρήστης φοράει το headset και μπορεί να δει ένα σώμα. Ωραία, αν το σώμα δεν κινείται ή αν ο χρήστης δεν έχει control στο σώμα, ουσιαστικά δεν θα αρχίσει να πιστεύει ότι το σώμα αυτό είναι δικό του. Ξεκινάμε από εκεί, το οποίο το λέμε embodiment, με η ορολογία του, η αγγλική. Ότι έχω δώσει ένα σώμα και θέλω να δούμε πώς ο χρήστης αντιλαμβάνει το σώμα του στο εικονικό περιβάλλον. Οπότε χρησιμοποίησαμε ένα Kinect και δώσαμε την δυνατότητα στο χρήστη να κάνει control τα μέρη του σώματος, οπότε να αρχίσει να πιστεύει ότι το σώμα αυτό είναι δικό του και μετά τον φέραμε μπροστά σε έναν εικονικό χαρακτήρα και του είπαμε αγκάλιασέ τον. Και ο χρήστης είχαμε πάρει ένα γυλαίκο το οποίο έχει
tactile feedback, δόνηση, κατά κάποιο τρόπο. Πώς είναι το κινητό που έχει δόνηση ή το controller του PlayStation. Ουσιαστικά έχει διάφορους, δεν είναι stylus actuators, λέω, δεν ξέρω την ελληνική λέξη, συγγνώμη. Και ουσιαστικά όταν έρχονταν σε επαφή, ένιωθε κατά κάποιο τρόπο τη δόνηση σε διάφορα μέρη του σώματος, ανάλογα που γινόταν η επαφή, και προσπαθήσαμε να δούμε πώς διαφορετικές συνθήκες επαφής μπορούν να επηρεάσουν τον τρόπο με τον οποίο, νιώσαμε αυτή την αγκαλιά με τον εικονικό χαρακτήρα. Γιατί όταν αγκαλιάς τον εικονικό χαρακτήρα χωρίς να υπάρχει επαφή, καταλαβαίνεις ότι είσαι στον αέρα, κρέμεσαι. Ναι. Οπότε αυτό προσπαθούμε αν μπορεί να γίνει λίγο πιο ρεαλιστική αυτή η αλληλεπίδραση. Γίνεται λίγο πιο ρεαλιστική, η απάντηση είναι, αλλά σε μια αγκαλιά υπάρχουν συναισθήματα τα οποία είναι δύσκολο να τα μεταφέρεις. Αυτή είναι, ας πούμε, μια πολύ μεγάλη δυσκολία στην εικονική πραγματικότητα. Πώς μεταφέρουμε το συναίσθημα από τον ένα χαρακτήρα στο χρήστη. Έτσι, δηλαδή, αν είναι χαρακτήρας λυπημένος και θα πάω κοντά να τον αγκαλιάσω, θα παρηγορήσω, θα λυπηθώ κι εγώ. Στην πραγματικότητα θα γίνει κάπως έτσι. Όντως. Στην εικονική πραγματικότητα είμαστε λίγο πιο μακριά στο να το πετύχουμε, γιατί μας λείπουν πολλά. Παρ' όλα αυτά, δεν ξέρω, έχω χαθεί λίγο, τα κάνει εικόνα το σύνορα. Πάρα πολύ ενδιαφέρον, ναι. Εντάξει. Και έχει ακόμη μέλλον, ρε παιδί μου, γι' αυτό ακριβώς είστε και εκεί πέρα στο κομμάτι της έρευνας και το ψάχνετε. Και θυμάμαι αυτό που έχεις αναφέρει, ότι άμα ήσουν σε μια εταιρεία δεν θα μπορούσες να αξιοποιήσεις όλη αυτή την ελευθερία που έχεις για να πας εκεί που θες και να φέρεις την έρευνα στα μέτρα σου. Οπότε νομίζω ότι ακριβώς γι' αυτό το λόγο, από την ακαδημαϊκή καριέρα, θα μπορείς και εσύ σαν Χρήστος, σαν καθηγητής, να βρεις μια άκρη, να το προχωρήσεις πιο πέρα. Πάρα πολύ σπουδαίο αυτό. Ωραία. Αυτά, νομίζω. Μπράβο σε ό,τι έχεις κάνει. Πραγματικά είναι όλα εξαιρετικά. Εξαιρετική πορεία. Ευχαριστώ. Και εντάξει, να πω και κάτι τελευταίο. Πραγματικά, αν υπάρχει κάποιος φοιτητής ο οποίος θέλει κάποια πληροφορία, θα ενδιαφέρεται να έρθετε για μεταπτυχιακό είτε για διδακτορικό στην Αμερική και έχει απορίες για το πώς λειτουργεί το σύστημα, τι να περιμένει, να μπορεί να μου στείλει ένα email, να μην το... Ξέρεις, γιατί εγώ φοβόμουν λίγο στην αρχή να το κάνω, αλλά δεν έχει να χάσει κάτι. 10 λεπτά μόνο έχει να χάσει που θα γράψει το mail. Ωραία, δεν έχει να χάσει κάτι παραπάνω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτό, αν μπορώ να βοηθήσω κάπως. Θα βάλουμε και τα στοιχεία σου στην περιγραφή, λοιπόν. Σχέδιο επικοινωνίας, και όποιος θέλει μπορεί να επικοινωνήσει μαζί σου. Τέλεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για πολλή φορά. Και εγώ ευχαριστώ. Την παρακολουθώ την εκπομπή. Ναι. Μ' άρεσε που είδα κάποιους. Έχουμε πολλούς φοιτητές σου. Το ξέρω, το Γιάννη. Που είχατε συμμετάσχει μαζί στο φεστιβάλ, στο δεύτερο φεστιβάλ των τεχνών. Ήσασταν στην κάμερα. Ναι, το δεύτερο φεστιβάλ, ποιο φεστιβάλ? Το φεστιβάλ τεχνών. Ήταν το, δεν θυμάμαι, ημερομηνία. Το φεστιβάλ των αποφύτων που είχαν κάνει παρουσίαση. Ναι, και σας είχαν στην περιγραφή κάτω. Ναι. Τέλεια. Να δεις και τη συνέντευξη. Θα τη δω. Τότε σιγά σιγά να κλείνουμε αυτή τη συνέντευξη. Ευχαριστούμε που ήσουν μαζί μας. Ευχαριστούμε για τις όμορφες πληροφορίες και το ταξίδι αυτό που μας έκανες στην πορεία σου. Σου ευχόμαστε τα καλύτερα, να πετύχεις το στόχο σου και ευχαριστούμε πάρα πολύ πάλι. Και εσείς, καλά πτυχία. Ευχαριστούμε. Οι δυσκολίες αρχίζουν μετά το εικόνας. Αυτά αισθητικά πράγματα δεν ακούμε. Όχι, εντάξει. Προσπάθεια και υπομονή. Αυτό. Μην τα παρατάτε. Δεν χάθηκε κανείς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ναι, νομίζω ότι αξίζει να ακούσουμε συμβουλές από τέτοιους ανθρώπους. Αυτό. Πάρα πολύ. Εντάξει. Αυτό θα είναι πάρα πολύ ωραίο σήμερα. Και τα είδαμε και ότι όλα λίγο απλά, μας τα απλοποίησες, και γιατί φαίνονται όλα too much, δηλαδή τι έχει κάνει αυτός ο άνθρωπος, τι είναι όλα αυτά, πόσο δύσκολο είναι να γίνουν όλα αυτά. Και εντάξει, βλέπουμε ότι άμα το πιστεύεις, το παλέψεις και το θέλεις,
Πάνω απ' όλα μπορείς. Αισιόδοξο. Αισιόδοξο. Δεν έχει νόημα να σκέφτεστε ότι, ξέρεις, μην βλέπετε ότι ο τάδε πήγε, ξέρω εγώ, τελείωσε στο Cambridge, στο MIT. Μην κόψετε αυτό, εντάξει. Ότι επειδή έχει πάρει ένα πτυχίο Α από ένα πανεπιστήμιο το οποίο έχει ένα πολύ καλό όνομα, είναι σώνικο και καλύτερος. Ωραία, πληροφορία υπάρχει, δηλαδή το ίντερνετ είναι έξω. Τάξε, μπορείς να κάνεις τα ίδια με αυτά που κάνει και αυτός. Είναι στο χέρι μας να τα αξιοποιήσουμε σωστά. Τέλεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ.